Το πρωί στους Ίκαρους πουλάνε δίσκους με το καντάρι. Ο Πατσιφάς λέει αυτό τους έσωσε. Τα βιβλία δεν παρουσιάζουν κανένα ενδιαφέρον για κανέναν. Ο Ελίτης πούλησε μόνο 200 αντίτυπα. Το Κύπρος δεν πουλήθηκε διόλου. Γιατί? Η Κύπρος, λέει, ήταν εξ αρχής χαμένη υπόθεση. Ίσως να βγουν κάποτε καινούριες πίθες. Για την ώρα το πιθανότερο είναι ότι δεν θα μπορούν να πούν ούτε ένα σωστό καλημέρα σε λίγο. Γλώσσες εφημερίδας, φωνές ηχούν σαν ραδιόφωνα, χειρονομίες σινεμά και όλα τουριστικά και πολιτισμένα. Πρέπει να βιαστούμε να ειδούμε ό,τι προφτάσουμε από την Ελλάδα. Σε λίγο θα τα έχουν κάνει όλα καρτποστάλ. Αναρωτιέμαι με φρίκι τι θα γίνει όταν έρθει και το TV. Το ίδιο και σε αυτό το τελευταίο αποχαιρετιστήριο ταξίδι στο Ιράκ. Τι γίνονται οι παλιές φυλές όταν τις ποτίσεις λίγα χρόνια συστηματικά κοκακόλα και τα συμπαρομαρτούντα? Κλείσα χτες τα 60. Συλλογιζόμουν χτες πως ίσως είναι τώρα καλύτερα. Μια καινούρια άποψη. Αν θέλει ο Θεός, πιθανότητες να βγω από την καθημερινή υπηρεσία. Να δουλέψω αλλιώς. Να προσηλωθώ. Δεν είμαστε για μεγάλα πράγματα. Είναι καιρός να συλλογιστεί κανείς το μερίδιο του Θεού. Λυπούμαι γιατί άφησα να περάσει ένα πλατή ποτάμι μέσα από τα δάχτυλά μου, χωρίς να πιω ούτε μια στάλα. Τώρα βυθίζομαι στην πέτρα, στριφογυρίζοντας μέσα σε σπασμένες πέτρες 3 ή 6.000 χρόνια. Ήταν ωραίο το Σούνιο τη μέρα εκείνη του Ευαγγελισμού, πάλι με την Άνοιξη. Απόμακρα οι αρχαίες κολόνες, χορδές μιας άρπας, αντιχούν ακόμη. Γαλήνη. Ο ποιητής Γιώργος Εφέρης κερδίζει το βραβείο Νόμπελ λογοτεχνίας, το οποίο αποτελεί την μεγαλύτερη τιμητική διάκριση στον κόσμο. Θέλησα με την άδειά σας να εκφράσω την αλληλεγγύη μου με το λαό μου. Έχω ανάγκη από αυτή την αλληλεγγύη, γιατί αν δεν καταλάβω τους ανθρώπους του τόπου μου με τις αρετές και τις κακίες τους, αισθάνομαι πως δεν θα μπορέσω να καταλάβω τους άλλους ανθρώπους του μεγάλου κόσμου. Πεύκα κρατούνε τη μορφή του αγέρα, ενώ ο αγέρας έφυγε. Δεν είναι εκεί. Το ίδιο τα λόγια φυλάγουν τη μορφή του ανθρώπου και ο άνθρωπος έφυγε. Δεν είναι εκεί. Ταξίδεψα, κουράστηκα,
και έγραψα λίγο. Μα συλλογήθηκα πολύ το γυρισμό. 40 χρόνια. Σ' όλες τις ηλικίες ο άνθρωπος είναι ένα βρέφος. Η τρυφερότητα και η κτηνοδία της κούνιας. Τ' άλλα τα αποτελειώνει η θάλασσα σαν τα κρογιάλι. Την αγκαλιά μας και τον ήχο της φωνής μας.